Λοιπόν, σήμερα σας έχω μια ευχάριστη έκπληξη. Κι άλλη. Λοιπόν, από σήμερα θα έχετε ένα νέο συμμαθητή. Θέλω να απαιτείτε με κατανόηση στον νέο μαθητή και να τον βοηθήσετε να προσαρμοστεί στο σχολείο μας. Ήρθε από άλλη χώρα και γι' αυτό παρακαλώ την κατανόησή σας. Τι χώρα, Λοιπόν, αυτό είναι τέλος. Από εδώ, ο Μιχάλης Καραγιώδης. Τι του. Χαμπούisi. Θέλω να βοηθήσετε όλο τον νέο μαθητή να προσαρμοστεί στο μάθημά μας. Λοιπόν, ποιος θα κάτσει με τον Μιχάλη? Κάτσε με την Βαρβάρα. Βαρβάρα, κατέβασε τις άντρες κάτω. Τι θέλετε να πείτε, ότι εγώ θα κάτσω μαζί του, ας πούμε. Και βέβαια. Λοιπόν, ανοίξτε όλα τα βιβλία σας στη σελίδα 38 και σας παρακαλώ να κινήσει να προχωρήσει το μάθημα. Καλά, Βαρβάρα. Ανοίξτε όλα τα βιβλία σας. Δεν μπορώ να αλλάξω μαθητές. Βαρβάρα, δεν είναι αυτή η σωστή συμπεριφορά. Ξέρω ότι θα κάνεις μόνο για σήμερα, γιατί μπορεί κάποια άλλη μέρα να καθίσει με όλη την υπηρεσία που θα κάνεις. Εντάξει. Ωραία. 38. Ανοίξτε όλα τα βιβλία σελίδα 38. Ένα. Λοιπόν, σημειώσετε αυτά που σας είπα για να γράψουμε και εδώ για να τα έχουμε. Νόμιζα ότι θα τη γλιτώνεις τόσο εύκολα. Κανείς δεν κάθεται δίπλα με προς την αδιάκο. Ειδικά όταν πρόκειται για σαδιάνιες φώκες. Κοίτα εδώ πώς είναι, σαν φούσκα. Τι, ότι ήρθε τώρα που παίξει και μάγκα. Πρέπει να που πας. Εγώ θα πεις μάγκα σε εικόνα. Κοιτάξτε να με φίλοι που έχει καταντήσει. Άιτε! Ας το πω πάμε γιατί τύψη και θα μας πιάσουμε. Άιντε. Δεν τα λέω, αλλά εντάξει, δεν μπορώ. Εσύ δεν είσαι και μέσα αυτή. Χάρηκα. Κάποιος με κάποιον. Όχι. Θες να κάτσουμε μαζί? Ναι. Έλα, πάμε να έχουμε μια στιγμή. Εσύ δεν βλέπεις τα άλλα παιδάκια. Κανονικά τα παιδιά σαν εσένα θα περνάνε σε άλλα σχολεία. Τι σε φέρανε εδώ πέρα. Κυρία, μην του μιλάτε έτσι, είναι άδικο. Εσύ γιατί μόνο ότι μιλάς που σου βάλω μια ωριαία, και σε στείλω στο γραφείο. Εγώ με το παιδί μιλώ, εσύ τι πετάγεσαι. Έλεος πια σχολείο! Κύριε Παπαπέτρη, έγινε κάτι πολύ σοβαρό. Πρέπει πώς να σας μιλήσω. Ωραία, καθίστε. Συμβαίνουν πολύ σοβαρά πράγματα στο σχολείο μας. Τι? Έχει σχέση με τον καινούργιο μαθητή. Εντάξει, τι με απασχολεί. Του φέρονται άσχημα και οι μαθητές του σχολείου μας, αλλά και η καθηγήτρια. Κύριε Παπαπέτρο, δεν αντέχω αυτό το καινούργιο μαθητή. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Εντάξει, θα το κανονίσουμε τώρα. Μα τι εννοείται? Κύριε Κάτι πρέπει να Παπαπέτρη. κάνουμε για το μαθητή. Κύριε Παπαπέτρη. Θα το κανονίσουμε, εντάξει. Πήγε. Δεν ξέρω. Αν είναι αυτή η στιγμή. Α, Ελένη μου, έλα. Έλα κάτσε, θέλω να μιλήσουμε. Τι έγινε? Έλα. Θέλω να μιλήσουμε για ένα πολύ σοβαρό θέμα. Καταλαβαίνω πως είσαι ψυχολόγος στο σχολείο μας και γι' αυτό θα ήθελα να απευθυνθώ σε σένα. Πάλι με αυτό το παιδί ασχολείστε, δηλαδή δεν έχετε άλλη δουλειά. Μέχρι και ο διευθυντής φέρεται άσχημα. Είναι πολύ αδιάφορο σε αυτό το θέμα. Λες και ότι... Καταλαβαίνεις, γι' αυτό χρειάζομαι την βοήθειά σου. Να μιλήσεις. Ευχαριστώ πολύ. Η ψυχολόγος θέλει να μιλήσει και τις πίσεις. Εγώ θα ήθελα να κάνω μια σειρά και ένα πέντρο σε ένας για να δείτε τι έχει να σας πει ο ψυχολόγος. Ό,τι να είναι.
ντροπή είναι που είναι αυτός εδώ μέσα. Δεν είναι σωστό να φέρεις έτσι το συμμαθητή σου. Έτσι φέρομαι. Από τη στιγμή που είναι αυτός εδώ, έτσι θα φέρομαι από εδώ και πέρα. Δεν ανέχομαι μαθητές να φέρονται έτσι σε άλλους. Και εγώ δεν ανέχομαι να είναι αυτός εδώ. Βάζεις τώρα απουσία. Ορίστε! Δεν ανέχομαι και εξηγήσεις. Αντί να βάλεις αυτό, βάζετε σε μένα. Εγώ δεν κάνω την πάλι μου. Μιχάλη. Μιχάλη μου. Μην της δίνεις σημασία. Συνεχά. Μαμά, μ' ακούς? Τι θέλεις πάλι, δεν έχεις μάθημα τώρα. Μου έβαλαν απουσία. Όχι, αντί να περιμέναμε το παιδί που έκανα, άμα παρουσίασα μετά από μένα και τον πατέρα του, μην παρακολιέσαι. Μα δεν φταίω εγώ, αυτός ο χοντρός φταίει, που από τότε που μπήκε στην τάξη, δηλαδή έλεος, μας έχει αποσυντονίσει εντελώς. Δεν φταίω εγώ, μαμά. Καλά, μην ανησυχείς, θα τα πούμε στο σπίτι. Ρε, μαμά. Μιχαλάκη, δεν το έκανε λίγο. Δεν μου το έβαλες. Παιδιά, είσαι για έξυπνος. Εξαιτίας έχω πήρε απουσία. Τι θα κάνεις γι' αυτό? Έτσι δεν έπαιζε κανένα εδώ μέσα. Πάμε να φύγουμε, Ρέντζα, πάμε να φύγουμε. Ναι, έτσι. Έλα. Βοηθήστε τον σηκωθεί, βοηθήστε τον. Τα γυαλιά του. Έλα, έλα, πάμε. Μιχάλη, ποιος το έκανε αυτό? Τι λέει, και τι λέει θέμα. Εντάξει, παιδιά, πάμε να κάνουμε. Πάμε γρήγορα και το στενοφόρο. Γιατί μας κάλυψες? Ξέρω, σε πολλούς φέρω άσχημα. Δεν έχει να κάνει μαζί σου, απλά... Έτσι με μεγάλωσαν, δεν ξέρω. Ειλικρινά το έχω μετανιώσει και... Τώρα καταλαβαίνω πόσο λάθος ήταν όλο αυτό. Ειλικρινά σου ζητάω συγγνώμη. Ειλικρινά έχω από τότε που έγινε όλο αυτό το σκηνικό στις σκάλες. Ειλικρινά έχω φοβερές τύψεις. Και σου ζητώ συγγνώμη. Ο ρατσισμός είναι ένα συχνό φαινόμενο στο σχολείο. Σε όλα τα δημόσια σχολεία της Ελλάδος βρίσκονται παιδιά που είναι διαφορετικά ως προς τη γλώσσα, τα έθνη και τα έθιμα, τις αξίες και τις ιδέες, τις ειδικές ικανότητες και επιδόσεις και άλλα. Είναι εκείνα τα παιδιά που πέφτουν θύματα άμεσου ή έμεσου ρατσισμού. Σε πολλές περιπτώσεις, ο ρατσισμός αυτός εκφράζεται με σωματική βία, απειλές, υβριστικά σχόλια, ηλεκτρική βία. Όλοι μας λίγο πολύ έχουμε υπάρξει έστω και μια φορά στη ζωή μας θύματα, θύτες ή απλά παρατηρητές του σχολικού ρατσισμού. Οι μαθητές που δέχονται ρατσισμό κλείνονται στον εαυτό τους και χάνουν το αίσθημα της αυτοεκτίμησης, καθώς και τους καταλαμβάνουν πολλά αρνητικά συναισθήματα. Οι θύτες χάνουν την ηθική τους συνείδηση, γίνονται ανίκανοι να διευρύνουν τους πνευματικούς τους ορίζοντες και έτσι παράγεται βία, εγκληματικότητα και σχολικός εκφοβισμός.
lives now. Couldn't ever imagine even having doubts, but not everything works out. No, now I'm out dancing with strangers you could be casually dating. Damn, it's all changing so fast. Así es la vida, sí, yeah, that's just